Γεια παιδιά, σήμερα ξαναπιστρέφει ο JSG και έχω να πω, παίζουμε μια μαλακία, το Crash and Sand. Μη με ρωτάτε που το έχω παίξει, γιατί που θα το παίξω επειδή είναι βλακεία. Το έχω παίξει, αλλά δεν θυμάμαι ακριβώς τι γίνεται καθόλου. Μη με ρωτάτε γιατί ξέρω που είναι, αλλά μην με ρωτάτε. Άμα θέλετε γράψτε κάτω στα comment. Δύο πράγματα γράψτε κάτω στα comment. Πρώτο πράγμα, γράψτε μου παιχνίδια που να βρούμε στο site. Και δεύτερο, γράψτε μου άμα θέλετε να σας το δείξω στο επόμενο βίντεο. Και όποιοι έχουν τα περισσότερα θα σας το δείξω, επειδή δεν ξέρω. Οκ. Ακούστε τι γίνεται. Είναι αγώνες ράλι. Και πρέπει να τερματίσεις πρώτος ή ό,τι θέση βγαίνεις και πηγαίνεις με πίστες και ξέρω εγώ έτσι. Το έχω βάλει βέβαια full screen για να είναι ωραίο. Και κινείται με το πάνω βελάκι, δεξιά βελάκι, αριστερό βελάκι και πίσω το πίσω, ξέρω εγώ. Τα σχετισμένα turbo δεν έχει, αλλά let's go. Θα σας λέω στην πορεία, όσο πάνε οι πίστες δυσκολεύουν. Πάμε. 2, 1, go! Άντε! I got this! I got this! Είναι πρώτη πίστα και είναι εύκολη! I'm first! Το γράφει πάνω. Εκεί πέρα μου λέει position. I'm first! Θέλω να πω ότι είναι πολύ σκατά γραφικά. Κοίτα, βλέπεις εδώ πέρα το αυτοκίνητο το έχει ωραία γραφικά. Αλλά κοίτα τον κόσμο. Πόσο ψευτικόνης είναι. Ας πούμε, μπορείς να το φτιάξουν λίγο πιο καλά. Θέλω να πω ότι θα παίζω τέτοιες θα παίζω τέτοιες βλακίες κάθε τόσο, ξέρω εγώ. Άμα έκανα το turbo. Πού είναι το turbo? Ποιο είναι το turbo? Καλά. Πάμε. Last lap. Παιδιά, τους έχουμε, εσείς τι λέτε? Άμα δεν βγω πρώτος θα το κάνω delete, ξέρεις, στο edit. Και απλώς θα σας δείξω ότι βγήκα πρώτος. Να το, ναι. Να τους. Μην τρακάνεις ζώνη. Πάρτε κλειστή, μπράβο. Πάρτε κλειστή. Τελευταία ευθεία. Yes. Τελευταία ευθεία. No. Δεύτερος. Αυτός. Θέρπλες. Οκ. Θα το κάνω like next στο edit. Γι' αυτό περιμένετε λίγο. Πάω το τελευταίο lap και έχω να πω ότι είμαι τελευταίος. Πρώτος. Τελευταίος. Και βρήκα το turbo. Αν πατήσετε δύο φορές το βουλάκι, κοιτάξτε. Βλέπετε κάτω δεξιά που ξέρω εγώ γράφει το turbo που είναι και μπλε. Κοιτάξτε, δύο φορές. Βλέπετε που μειώνεται. Και πάει πολύ πιο γρήγορα. Και τελικά έχει turbo. Ο ακόμα, μπράβο. Επειδή ήταν λίγο δύσκολο, ξέρω εγώ να σας το δείξω. Ήταν τελευταίο lap και λέω οκ. Turbo. Για να σας αποδείξω ότι βγήκα πρώτος, man. I'm best, yo, man. Ορίστε first. Και πάμε τώρα continue.
Λέμε την επόμενη πίστα, γιαου! Sorry. Αυτό το βίντεο έφαγε κάτι σπουδαίο. Έλα πάμε, γιαου! I got this, I got this! Turbo! Turbo! Yes, bye! Bye! Oh no! Fuck! Έχουνε και άλλοι turbo! Δεν είναι online αλλά... Bye παιδιά! Oh fuck! Το αυτοκίνητο μου γράφει... Yes! Την πήρα πολύ ωραία στροφή. Yeah, come on! Go, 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 go. Τώρα που βρήκα το τρόπο θα βγαίνω όλη την ώρα πόδος μ' αρέσει. Στροφή, έτσι, μπράβο ρε Γιάννη, να πας πολύ καλά. Κάποιοι είναι εντελώς πίσω μου. Οκ. Τελικά στην ευθεία που είναι τώρα κάπου, εδώ, θα φάνε το τούρμπο τους. Θα φάνε το τούρμπο τους. Δείτε στο map κάτω αριστερά πόσο γρήγορα να πάω. Wow. Έχουμε ξαναπήσει από τη ζωή τους. Άντε. Έλα πάω. Γιαου. Έλα. Turbo for the win. Yes, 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 yes. Πόσο ωραία την πήρα, yo. Ah, no. No, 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 no. Shut. Kaboom. Turbo, turbo. Turbo, να φύγουμε λίγο, να φύγουμε. Yes! Τελικά είναι πολύ εύκολο, κατά τη γνώμη μου. Θα το παίζουμε επειδή ξέρω παλιά δεν το είχα τερματίσει. Νομίζω δεν τερματίζει, επειδή έχει πάρα πολλές μαπές. Βασικά τερματίζει κάποτε. Αλλά έχω να πω ότι... Λευθεία. Let's go. Thanks to me, yes! Θέλω να πω ότι... Πώς θα σας το πω τώρα... Είμαι τόσο βλάκας που δεν ξέρω πώς θα σας το πω. Είναι κάτι που με απασχολεί στα comments. Όχι στα comments, γενικά. Θέλω... Ναι, στα comments. Όταν κάνω ένα βίντεο, επειδή θέλω να μιλάμε μεταξύ μας, γράψτε κάτω στα comment. Γράψτε κάτω στα comment. Γράψτε κάτω στα comment. Πάει φάστηκα. Η μεγαλύτερη ταχύτητα 2630 πάει, νομίζω. Πάμε και όσο επόμενο τόσο πάει και δυσκολεύει γιαου. Αλλά εμείς θα βγαίνουμε πάντα πρώτοι γιαου. Yes! Είμαι όταν δεν ξέρω τι κάνω. Το πρωί είμαι σαν το μωρό. Θυμάμαι αυτή την πίστα. Είναι πάρα πολύ δύσκολη γιαου. Αλλά εδώ πέρα μπορώ να κόβεις δρόμο. Αλλά κουτουλάς. No. Έχουμε μαξάρα. Να βλέπετε κόβουμε δρόμο. Yay. Και εδώ πέρα κόβουμε δρόμο. Yes. Το turbo. Τόσο καιρό έχω στο turbo πως έβγαινα πρώτος.
Έχω να σας πω ότι σε αυτή την πίστα είχα βγει μόνο μια φορά πρώτος. No. Εγώ δεν είμαι αυτός τους τύπους που τα παραπτάνει, γιο. Πάμε. Go. Πάμε. Τώρα από μέσα μου λέω, πάμε Γιάννη, θα βγεις πρώτος. Ναι, αλήθεια. What? Yes. We are in live. Turbo! Δείτε πόσο μακριά είναι οι άλλοι. Δεν τους προλαβαίνω με τίποτα. Αλλά anyway. Hop. Yeah, hop. Come on. Ένα λάπ ακόμα. Πω την πήρες πολύ ωραία Τζόνι. Και αυτή την πήρες πολύ ωραία Τζόνι. No. Hop. Ωραία. Ωραία, μπράβο Γιάννη. Έλα Γιάννη. No. Hop. I got this. I still got that. No. Μπράβο σου Τζόνι, γιο. Σε πολύ ωραίος Γιάννη. Πρωτού τελειώσω το βίντεο, θέλω να σας πω κάτι. Κάτι τελευταίο, στα comments δεν είναι αναγκαστικό να γράψετε. Από όσο εγώ σας το λέω, επειδή θέλω να μιλάμε, να κάνουμε βλακές and shit. Και στο επόμενο βίντεο θα έχουμε μουσική από ό,τι κατάλαβα, με το παιχνίδι μέσα. Γιατί τώρα δεν έχουμε κάπως, αλλά τώρα το βρήκα. So, τα λέμε και περιμένουμε το επόμενο gameplay που θα βγει μάλλον σε 3 ημέρες, θα κάνουμε επόμενο. Ναι. One minute. Να σκεφτώ κάτι πολύ σημαντικό. Yes. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Έχω πει τέτοια χαμπονάκια. Φωτορότερο δεν θα το κάνω. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου. Εδώ. Για να με βρείτε, γράψτε JSG. Να, και γράψτε YouTube. Κοιτάξτε τι θα βγει. Εγώ. Πρώτος. Check it out, κάντε like στο βίντεο, εγώ έχω κάνει και γράψτε comment. Εντάξει, γράψτε comment. Bye.